Ψάχνω να βρω τη μία και μοναδική λέξη να εκφράσει αυτό που μου προκαλεί ο χορός. Ξεκίνησα χορό το Φεβρουάριο της Δευτέρας Γυμνασίου και τον ερωτεύτηκα. Πώς ερωτευόμαστε ανθρώπους, κάπως έτσι. Χρόνο με το χρόνο άρχισα να αντιλαμβάνομαι ότι αυτό που ζούσα μου πρόσφερε μεγάλο κέρδος, κυρίως πνευματικό. Παρατηρείς το σώμα και το μυαλό σου να εξελίσσονται. Έρχεσαι σε άμεση επαφή με αυτό που ονομάζουμε τέχνη, αρχίζεις και στοχοθετείς τη ζωή σου. Βιώνεις τη συνέπεια, το σεβασμό, την ταπεινότητα και τη σκληρή δουλειά, μαζί με την τεράστια ανταμοιβή της. Ο χορός είναι κάτι περισσότερο από αγαπημένο χόμπι. Είναι κυρίαρχο νόημα. Δίνει ουσία και ψυχή στο σώμα μου και ο μοναδικός τρόπος για να πετύχεις σε οτιδήποτε επιχειρείς στη ζωή σου είναι να καταθέτεις με κάθε δυνατή υπερβολή ψυχή. Το τελευταίο μάθημα πριν δώσουμε εξετάσεις. Ξεκίνησα να χορεύω πριν 5 χρόνια. Και ναι, κι εγώ απλά σαν χόμπι το έβλεπα. Τα 2 τελευταία χρόνια άρχισα να δουλεύω πιο σκληρά και να προετοιμάζομαι για να δώσω εξετάσεις. Μέσα από όλη αυτή την πορεία κατάλαβα ότι μόνο αυτό θέλω να κάνω στη ζωή μου. Γιατί αυτό είναι η ζωή μου. Και κάθε φορά που χορεύω, κάθε φορά μεταφέρομαι σε ένα μαγικό κόσμο. Όση κούραση κι αν νιώθω καθημερινά, δεν με πτωεί, γιατί είναι μια γλυκιά κούραση που με κάνει να θέλω να προσπαθώ όλο και πιο πολύ. Νιώθω ελεύθερη γιατί μπορώ να εκφράζομαι. Τώρα φεύγουμε μακριά από τους ανθρώπους που μας μεγάλωσαν και μας δίδαξαν. Αν δεν ήταν εκείνοι, τίποτα από όλα αυτά δεν θα είχε συμβεί. Τον Απρίλιο του 2013 ξεκίνησα χορό στα 18 μου. Η συμμετοχή μου σε μια χορευτική παράσταση, στην οποία επιλέχτηκα για ένα ανδρικό ρόλο με στοιχεία χοροθεάτρου, ήταν σταθμός για μένα. Ξύπνησε μέσα μου τον καλλιτέχνη με όλες τις προσωπικές ανησυχίες. Ανακαλύπτοντας έτσι ένα κομμάτι του εαυτού μου που δεν πίστευα καν ότι υπήρχε. Η επιλογή το να διαλέγω πάντα τα δύσκολα ήταν πρόκληση για μένα, γιατί η τέχνη του χορού είναι αυτό που ζητούσα πάντα. Αστήρευτη πηγή γνώσης και συναισθημάτων, συνεχής εξέλιξης, εσωτερική αναζήτηση του εαυτού μου, καθώς και ορίμανσή του μέσα από διάφορες ανησυχίες και καταστάσεις, πράγμα που με έβαλε κάτω από μια διαδικασία του να συλλογιστώ και να αφαιθώ στην ομορφιά της γαλήνης που είχε ανθίσει στην ψυχή μου. Σεπτέμβριος του 2013 και είμαι απέναντι στο όνειρό μου, δίνοντας εξετάσεις στην Κρατική Σχολή Ορχιστικής Τέχνης. Όνειρο άπιαστο, αλλά για μένα σκοπός.
Πρώτη δημοτικού όταν πρωτοξεκίνησα, δοκίμασα και ενόργανη γυμναστική και freestyle, όμως παρέμεινα ερωτευμένη με το μπαλέτο φυσικά. Μερικές φορές νιώθω ότι για μένα δεν υπάρχει μεγάλη διαφορά ανάμεσα στο νερό, τον αέρα και το χορό, αφού δεν μπορώ να ζήσω αν μου λείπει κάτι από αυτά τα τρία. Αν το καλοσκεφτείς θα καταλάβεις ότι εμείς οι χορευτές είμαστε λίγο μαζοχιστές από τη στιγμή που περνάμε ατελείωτες ώρες κούρασης, πόνου και απογοήτευσης μόνο και μόνο για να ζήσουμε αυτά τα λίγα λεπτά ικανοποίησης και απόλυτης ευτυχίας που νιώθουμε όταν επιτέλους μετά από τόση προσπάθεια έχουμε κατακτήσει έστω και στο ελάχιστο τον ίδιο το χορό. Ο χορός απαιτεί ήθος, όπως μας λέει και η κυρία του χορού, και μόνο οι δυνατοί μπορούν να επιβιώσουν, χωρίς βέβαια να πληγωθούν ανεπανόρθωτα. Αν μου ζητούσαν να αρχίσω ξανά τη ζωή μου, δεν θα άλλαζα τίποτα. Οι επιλογές μου θα ήταν ίδιες. Γεμάτη από την απόφασή μου να ασχοληθώ με το χορό, δεν προδόθηκα ποτέ. Γιατί απλά όταν γεννιέσαι να υπηρετείς κάποια πράγματα, δεν πρέπει να αντιστέκεσαι, αλλά να αφήνεις την δύναμη του ενστίκτου να σε οδηγεί. Και έρχεται ο καιρός που οι χαρές είναι τόσο μεγάλες, η καρδιά χτυπά τόσο δυνατά, κόβοντας την ανάσα και δάκρυα ξεσπούν για να λυτρωθείς. Όταν οι μαθητές μου αποφασίζουν να μπουν και αυτοί στον όμορφο κόσμο μας και να ασχοληθούν με αυτό που τάχτηκα να τους μεταδώσω, είμαι πλήρης. Έτσι και φέτος, 4 από τα παιδιά μου, μαζί και ο λατρεμένος μου γιος, πέτυχαν πράγματα δύσκολα. Ένα μεγάλο ευχαριστώ δίνω στους μαθητές μου που με εμπιστεύτηκαν και με πίστεψαν. Το παίρνω 1000 φορές βέβαια πίσω, όταν σφιχτές αγκαλιές με πνίγουν με φιλιά και τόσο ειλικρινή αγάπη.